Τι συμβαίνει? Δηλαδή, εγώ ξέρετε τι θα έλεγα. Αυτό που θα ήθελα, δηλαδή αυτό που πήγα να πω, για αυτό που έγινε το 1992 και επίσης έγινε το 2008, όπως σας είπε κύριε Πασχάλη, ο κύριος Κωνσταντίνος, εγώ το 2008 ήμουν εδώ, στην Ελλάδα. Ήμουνα γιατί έχω έρθει από το 1997, είμαι στην Ελλάδα. Δηλαδή είναι 27-28 χρόνια. Ήμουνα παιδί και πλέον έχω γίνει, πια αρχίζω και γερνάω. Το 92 και το 93 αυτό που έγινε στη Γεωργία το έζησα. Δεν είμαι από την Απχαζία, εγώ είμαι από τη Τυφλίδα, αλλά εν πάση περιπτώσει έχω χάσει πάρα πολλούς ανθρώπους. Δηλαδή κάθε μέρα πηγαίναμε σε κήπιες 18χρονα, 19χρονα παιδιά κτλ. Τέλος πάντων, το μόνο που έχω να πω ότι ήταν λάθος και της Ευρωπαϊκής Ένωσης τότε, όπως γνωρίζετε και οι άνθρωποι που γνωρίζουν, αυτό που έγινε και στη Τσετσενία. Στη Τσετσενία έγινε γενοκτονία 2 φορές. Και δεν κουνήθηκε φίλος στην Ευρώπη. Και δεν κουνήθηκε κανένας. Ούτε από την Ευρώπη, δεν υπήρχε αντίδραση από την Ευρώπη και δεν υπήρχε αντίδραση ούτε από την Κρυμαία. Και την Κρυμαία την πρώτη φορά που μπήκανε μέσα οι Ρώσοι υπήρξε. Γιατί ήταν αυτό το αέριο, κάνανε business. Εγώ γι' αυτό σας το τονίζω, γι' αυτό και το τονίζω. Η Κρυμαία έγινε το 2014. Ναι. Occupation στα ελληνικά, δεν ξέρω πώς το λένε. Έγινε το 2004. Αυτό βέβαια γίνεται προεργασία. Προεργασία γίνεται και μετά κάνει εισβολή. Ήτανε και το 2008 που έκανε εισβολή η Ρωσία στη Γεωργία ένα πρωί ξαφνικά, ένα πρωί στις 5 η ώρα, στην κόρη, στην πόλη του Στάλιν για την ακρίβεια, πέφτει μία βόμβα μπλα στις 6 ώρα το πρωί ξημερώματα. Λοιπόν, ήτανε δοκιμή, εγώ κατά τη γνώμη μου αυτό πιστεύω, ήτανε δοκιμή και περίμενε και ήθελε να δει αντίδραση της Ευρώπης και της Αμερικής ο Πούτιν. Γιατί όσο αφορά την Ουκρανία, εγώ λέω... Δηλαδή, με συγχωρείς, από το 2004 ξεκίνησε η κατοχή, το occupation, ας πούμε, τέλος πάντων. Από τότε ξεκίνησε και επιβραβεύτηκε με το 2014, 10 χρόνια μετά. Το 2014, ναι, το πήραν την Κρυμαία. Χωρίς πόλεμο, χωρίς αίμα, χωρίς τίποτα.